θέατρο αποθήκη το έχετε μετατρέψει σε ένα κανονικό σπίτι. Κανονικό σπίτι. Έχει γίνει το σπίτι μας από αρχές Ιουνίου. Η παράσταση είναι ο πατέρας, λέγεται, βασισμένο με αφορμή δηλαδή τον πατέρα του Στρίμπεργκ, το κλασικό αυτό αριστούργημα. Εμείς το φέρνουμε στην Αθήνα του 2019 και με αυτοσχεδιασμούς, κρατώντας πάντα το βασικό πυρήνα του έργου, τις σκηνές, το πώς διαδραματίζονται και εξελίσσονται, το έχουμε φέρει στο σήμερα. Αντίδραση υπήρχε από την οικογένεια που άφησε στην ψυχολογία για... Όχι, γιατί το είχαν πάρει απόφαση πια. Ενώ στην αρχή όταν είχα πει θέλω να γίνω ηθοποιός, περισσότερο αντίδραση είχε η μητέρα μου, όχι ο πατέρας μου. Ναι. Αλλά μετά, εντάξει, ήταν πολύ δίπλα μου. Μας έχεις λείψει και πολύ και από τη τηλεόραση. Έχω λείψει, έκανα βέβαια, αλλά δεν έκανα εδώ. Το ότι επιλέγω να μην κάνω τηλεόραση δεν είναι ότι απορρίπτω γιατί δεν μου αρέσει η τηλεόραση. Φαντάζομαι δέχεσαι κάθε χρόνο που φτάσεις. Φυσικά και δέχομαι. Αν τύχει κάτι που μου αρέσει πραγματικά, τηλεοπτικά, παρόλο που δεν έχω αφήσει ποτέ το θέατρο, ειδικά τώρα που είμαι μαμά, θα επέλεγα ένα από τα δύο και μπορεί, αν μου άρεσε κάτι πάρα πολύ, να μην κάνω θέατρο για μια σεζόν, να κάνω κάτι τηλεοπτικό ώστε να έχω χρόνο και με το παιδί μου. Πάντως η μητρότητα τα τελευταία χρόνια σε έχει αλλάξει και στην όψη. Σου πάει... Στο λένε νομίζω και όλοι. Ναι, μου το έχουν πει. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, ρε παιδί μου. Είναι ξαφνικά σαν να βρίσκεις ένα νόημα στη ζωή σου, βάζεις κάποιες προτεραιότητες που σου δίνουν χαρά, σε γεμίζουν. Δηλαδή, νιώθω πολύ ευτυχισμένη αυτή τη στιγμή στη ζωή μου. Γιατί έχω έναν υπέροχο σύντροφο και έναν υπέροχο γιο. Είναι σαν να έχεις κάνει restart. Restart. Έχω την δική μου οικογένεια πια. Είχες καταλάβει ότι θα είναι ο άνθρωπός σου? Νομίζω από την πρώτη στιγμή τον είδα. Mm-hmm. Το κατάλαβα. Πώς γνωριστήκατε? Στο αεροδρόμιο. Τυχαία. Θα πήγαινα στη Σκιάθο με μια φίλη μου γιατί είχε μια δουλειά. Και ο Δήμος θα ερχόταν με ένα φίλο του στη Σκιάθο επίσης για δουλειά. Mm-hmm. Και συναντηθήκαμε. Κατευθείαν κατάλαβες ότι είναι το άλλο σου μισό. Ναι. Ήθελες να γίνεις μητέρα? Δεν το είχα σκεφτεί. Αυτό στο προκαλεί ο άντρας. Μάλλον σε κάνει ο άντρας να το θες. Είχες εύκολη εγκυμοσύνη? Όχι. Δεν είχα πολύ εύκολη εγκυμοσύνη, ναι. Νομίζω ότι είχες κάνει αποκόλληση, διάβασα ναι, μια συνέντευξή σου. Ναι, είχα μια αποκόλληση. Στον πέμπτο μήνα έπαιζα στο θέατρο, στον Αύγουστο ήμουνα. Άρχισα να πονάω την ώρα της παράστασης και όταν γύρισα στο σπίτι δεν ήμουν πολύ καλά και το πρωί που ξύπνησα πήρα το γιατρό και του λέω έχω πόνους, κάτι μου συμβαίνει, κάπως δεν είμαι καλά και μέχρι να σηκωθώ είδα αυτό που δεν έπρεπε να δω. Ήταν επικίνδυνο? Έπρεπε να μείνω στο κρεβάτι 2 μήνες, ένα-2 μήνες στο κρεβάτι. Χωρίς να κινείσαι? Μόνο για τουαλέτα. Δεν μπορούσα να ανέβω στο δωμάτιό μου που έχει σκαλιά και έπρεπε να πάω πάνω. Οπότε κοιμόμουν στον καναπέ στο σαλόνι. Όλα εδώ είναι. Έτσι, ναι. Αν εγώ βάλω τον εαυτό μου σε μια διαδικασία να σκέφτεται αρνητικά και να κάνει αρνητικές σκέψεις, έκανα μετατόπιση της αρνητικής σκέψης και σκεφτόμουν θετικά πράγματα. Ότι θα ετοιμάσω το δωμάτιό του, ήμουνα επειδή ξαπλωμένη, έπρεπε να κοιτάω στο ίντερνετ, χάζευα πάρα πολλές ώρες και έβλεπα πώς θα διαμορφώσω το δωμάτιό του, τι θα ψωνίσω, τι θα φτιάξω, τέτοια πράγματα. Ναι. Οπότε έπαιρνα από εκεί χαρά. Φαντάζομαι ότι έχουν πει να φωτογραφηθείς και πολλές φορές με το παιδί σε περιοδικά. Ναι, αλλά εντάξει. Τώρα το να. Το βγάζω έτσι το παιδί συνέχεια δεν μου αρέσει και ιδιαίτερα. Το έχεις ανεβάσει φωτογραφία? Το προσωπάκι του ποτέ. Ναι, αυτό. Όχι. Δεν θέλεις social? Ναι, όχι, δεν θέλω. Mm-hmm. Δεν ξέρω, πιστεύω και στο μάτι πάρα πολύ και δεν θέλω να μου δωματιάσουν.